Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero mamar. Dá chupeta, dá chupeta, dá chupeta pro bebê não chorar. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero mamar. Ai, dá chupeta, dá chupeta pro bebê não chorar. Dorme, filhinho do meu coração. Pega a mamadeira e vem entrar no meu corredão. Eu tenho uma irmã que se chama Ana. De piscar o olho já ficou sem a pestana. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero mamar. Ai, dá chupeta, dá chupeta pro bebê não chorar. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero mamar. Dá chupeta, dá chupeta, dá chupeta pro bebê não chorar. Laurdas, amorzinho. The vengeful Turks shot an arrow into the castle, carrying false news of Draculia's death. Elisabetta, believing him dead, flung herself into the river. Ναι. Όχι. Ναι, καλά, θα του το πω. Τι έγινε, περιμένω τηλέφωνο από τη Χριστίνα, αυτή ήτανε? Ελπίζω να μην ξανακούσω τη φωνή αυτής της απέσιας γυναίκας. Σου το είπε, συγγνώμη βρε Μανούλα. Τέλος πάντων, τώρα τα ξέρεις όλα. Αύριο χωρίζω και επίσημα, βγαίνει το διαζύγιο μου. Το ξέρω, έπρεπε να σε έχω προετοιμάσει κάπως. Δεν είμαι εδώ. Έλα τώρα βρε μαμά. Δεν είμαι εδώ, λοιπόν, δεν είμαι εδώ. Και πού είσαι? Εδώ πάντως όχι. Τώρα τι κάνεις με αυτή τη βρωμοπετσέτα? Πεντακάθαρη είναι η πετσέτα. Α, γύρισες. Όχι, δεν είμαι εδώ. Γιατί δεν δοκιμάζεις τουλάχιστον μια εφημερίδα, θα ενημερώνεσαι κιόλας. Μην πας μακριά, θέλω να σε βλέπω. Νόμιζα πως δεν είσαι εδώ. Όπου κι αν είμαι μπορώ να σε βλέπω. Ωραία. Έλα λοιπόν να μιλήσουμε για το διαζύγιό μου. Αλλά δεν μπορώ να σε ακούσω. Θα στα έλεγα αύριο, βρε Μανούλα, μετά το ραντεβού με το δικηγόρο. Μα και αυτή η Χριστίνα ήταν ανάγκη να στο πει από το τηλέφωνο. Πήρε τηλέφωνο η Χριστίνα πότε? Τώρα. Αυτή ήταν η Εύα. Πώς την πάτησα έτσι, ρε γαμότο. Τέλος πάντων, τι ήθελε? Δεν ξέρω. Δεν μπορώ να ασχολούμαι με την Εύα την ώρα που ο μονάκριβος γιος μου. Δεν είμαι ο μονάκριβος γιος σου. Και βέβαια είσαι. Ένα όνομα Μιλτιάδη σου λέει τίποτα? Να μην σε νοιάζει. Και μη με διακόπτεις. Καλά. Τι λέγαμε? Και το μονάκριβο γιο σου. Τι τον ανακατεύεις τώρα το Μιλτιάδη, για σένα μιλούσαμε. Μάλιστα. Και τι λέγαμε? Ότι δεν νοιάζεσαι καθόλου για μένα. Δεν το ήθελα, βρε μαμά, αλλά έτσι πως ήρθαν τα πράγματα, τι να έκανα. Είχα κι άλλη επιλογή. Εγώ προσπαθούσα να το κρύψω από τον κόσμο. Όταν με ρωτούσαν για σας, έλεγα ότι έχω ένα γιο παντρεμένο και έναν ελεύθερο. Χωρισμένο. Ελεύθερος όμως δεν είσαι. Και πότε θα γίνει αυτό? Δεν στο είπα. Να μου το πεις πάλι. Αύριο. Τώρα να μου το πεις. Αύριο μπορεί να ξεχάσω να σε ρωτήσω. Αύριο βγαίνει το διαζύγιο. Λείπω, δεν είμαι εδώ. Έλα τώρα, βρε μαμά, αργά ή γρήγορα θα γινότανε κι αυτό. Άκουσε με, σε παρακαλώ. Δεν ακούω τίποτα. Αυτή η απέσια Χριστίνα φταίει για όλα. Αν δεν βρισκόταν στον δρόμο σου, δεν θα είχατε παντρευτεί και δεν θα γινόταν τώρα όλα αυτά. Θα είχε παντρευτεί έναν άλλον και θα τραβολογούσε τώρα εκείνον για διαζύγια. Ξέρεις τι λέω? Αν θέλει διαζύγιο, άστη να το πάρει μόνο της. Αυτά τα πράγματα δεν γίνονται μονομερός. Το διαζύγιο όταν βγαίνει, βγαίνει και για τους δύο. Μου έχει σπάσει τα νεύρα με την τηλεόραση τόση ώρα. Τι βλέπεις? Μια ωραία ταινία. Αυτή πρέπει να την δεις εσύ για να μαθαίνεις. Τι να μαθαίνω? Τι θα πει μεγάλη αγάπη. Η γυναίκα του Δράκουλα, μόλις έμαθε ότι ο Κόμις σκοτώθηκε, έπεσε από το κάστρο στο ποτάμι και πνίγηκε.
Αυτό θα πει αγάπη και πίστη. Και τι θες τώρα? Αυτές είναι οι γυναίκες, όχι σαν τη δική σου την απέσια. Τόσα κάστρα έχει η Ελλάδα. Χάθηκε ο κόσμος να βρει έναν να πέσει. Εγώ φταίω για όλα. Ήρθε η ώρα να τιμωρηθώ. Γιατί φταίς εσύ, τι έκανες? Δεν κράτησε τις υποσχέσεις μου. Τι είχες υποσχεθεί? Να μην παντρευτώ και να πάω καλόγρια στην Καλκούτα. Τώρα πρέπει να πάω να εξομολογηθώ στην εκκλησία, στον Παπαλάμπρο. Ο Παπαλάμπρος πέθανε το 79. Εννοώ τον Παπαφώτη. Σπίτι δεν έχεις, στην εκκλησία κοιμάται? Μήπως ξέρεις τι ώρα είναι? Ναι, αλλά το κρίμα μου είναι μεγάλο. Αν προσευχηθώ ειλικρινά και ταπεινά, μπορεί να φανώ τυχερή και να με συγχωρέσει. Ελπίζω να φανώ κι εγώ τυχερός και να σε στείλει τώρα στην Καλκούτα. Μα ο Παπαφώτης δεν είναι φίλος των ταξιδιών. Συγγνώμη, βρε Μανούλα, έπρεπε να σε έχω προετοιμάσει. Όχι, έπρεπε να μην μου το πεις καθόλου. Να στο κρύβα. Ναι, όχι, δεν ξέρω. Έτσι κι αλλιώς οι μητέρες τα καταλαβαίνουν όλα. Θα το βλέπα. Ύστερα υπάρχει κι αυτή η παλιά κατάρα για αυτές τις περιπτώσεις. Ποια κατάρα? Όποιος χωρίζει και παίρνει διαζύγιο, μετά από λίγο στραβώνει το στόμα του. Όπως του θείου σου, του Χαρίλαου. Ο θείος Χαρίλαος έπαθε ψήξη επειδή βγήκε λουσμένος στο μείον 15 της Καστοριάς. Εγώ τον είχα προειδοποιήσει, Χαρίλαε, του είπα μην το κάνεις αυτό. Μεγάλες συμφορές θα μας βρουνε. Και μας βρήκανε. Ρε παιδί μου, μια ψήξη έπαθε ο άνθρωπος. Δεν λέω αυτό. Εννοώ για εκείνη τη μεγάλη Ιταλίκα που έπεσε στον τοίχο της κρεβατοκάμαρας του και γέμισε ο κόσμος καρπούρια. Τι σχέση έχει τώρα αυτό με το διαζύγιο του? Γιατί δεν είχε συμβεί όσο ήταν παντρεμένος και έγινε μετά. Σημαντικά πράγματα σου λέω. Γι' αυτό, αγόρι μου, δεν θέλω να πάθεις κι εσύ το ίδιο. Να μου επιτεθούν καρπούζια. Όχι, δεν είναι αυτό το θέμα μας. Εδώ η Νταλίκα είχε γκρεμίσει το μισό σπίτι. Ευτυχώς που δεν ήταν μέσα και ο Χαρίλαος, δεν λέει. Να το πω. Ευτυχώς που δεν ήταν μέσα και ο Χαρίλαος. Και θα ήταν αν δεν είχε χωρίσει. Διότι το ατύχημα έγινε νύχτα. Οπότε θα ήταν μέσα με τη θεία και θα κοιμόταν. Και μην τους είδατε, μην τους απαντήσατε. Ενώ χωρισμένος, ξενογύρναγε, γλίτωσε. Όχι, θα μπορούσαν να είναι έξω και οι δύο εκείνη την ώρα. Μαζί, τα ζευγάρια. Δεν πρέπει να χωρίζουν. Στην εποχή μας κανένας δεν χώριζε. Όλοι ήταν ευτυχισμένοι. Τι λες, βρε μαμά, δεν θυμάσαι τους γείτονες? Το Μανάβη και την τραγουδίστρια. Ποτέ δεν πήραν διαζύγιο. Κακός. Καλός. Τι καλός? Όλη μέρα πλακωνόντουσαν στο ξύλο. Δεν του άνοιξε το κεφάλι με το κουδοχέρι. Και εξακολουθούσαν όμως να μένουν μαζί. Όλη ώρα στο νοσοκομείο ήτανε, μαμά. Εκ περιτροπής. Έμπαινε αυτός, έβγαινε εκείνη και τούμπαλιν. Ναι, δεν λέω, είχαν κάτι μικρό καυγαδάκια. Καλεμισούσε ο ένας τον άλλον μέχρι θανάτου. Τώρα είσαι υπερβολικός. Δεν την πέταξε από το μπαλκόνι. Σιγά το μπαλκόνι, πρώτο πάτωμα ήτανε. Δεν έπαθε τίποτα, μόνο το χέρι της έσπασε. Και ένα πόδι. Ναι, και μόλις έγινε καλά, του έκανε και φτέδες τίνκα στο ποτικό φάρμακο. Πολλές φορές άνθρωποι που αγαπιούνται με πάθος θέλουν να σκοτώσουν ο ένας τον άλλον. Το πάθος και το μίσος είναι πολύ κοντά, Περικλή. Το ξέρω. Γι' αυτό τα ζευγάρια δεν πρέπει να μισιούνται μεταξύ τους. Αν θέλουν, μπορούν να μισούν άλλους. Εγώ και ο μπαμπάς σου, ας πούμε, μισούσαμε το Χίτλερ. Όλος ο κόσμος μισούσε το Χίτλερ. Για σκέψου όμως και τη γυναίκα του. Δεν θα είχε δίκιο να τον μισεί και να θέλει να τον χωρίσει. Μην αλλάζεις θέμα. Δεν αλλάζω θέμα. Κουβέντα κάνουμε. Για σκέψου να είσαι παντρεμένη με το Χίτλερ. Να μου κάνεις τη χάρη. Ο μπαμπάς σου ήταν πολύ καλός άνθρωπος. Ήταν ένας υπέροχος άνθρωπος. Δεν μιλάμε για τον μπαμπά, για το Χίτλερ μιλάμε. Μάθε τότε ανιστόρητε γέ μου ότι η Εύα Μπράουν έμεινε παντρεμένη με το Χίτλερ μόνο μία μέρα. Μάλιστα. Έλα εδώ να δεις κάτι. Μαμά, προσπαθώ να σου εξηγήσω τα σχετικά με το διαζύγιο. Κι εγώ προσπαθώ να σου εξηγήσω τα σχετικά με το γάμο. Να, βλέπεις εδώ μια από τις πολύ ευτυχισμένες στιγμές της ζωής μας με τον μπαμπά σου. Δεν είναι ο μπαμπάς αυτός. Καλά, το έχεις τάμα να μην συμφωνείς ποτέ μαζί μου. Ό,τι κι αν πω, όσο δίκιο κι αν έχω, λες να μην ξέρω τον άντρα μου. Δεν είναι ο μπαμπάς, είναι το σκυλάκι. Μισό λεπτό. Κάτι ψάχνω. Να, εδώ. Ορίστε. Εδώ η αποκορύφωση της ευτυχίας. Ο μπαμπάς δεν είναι εδώ. Και βέβαια είναι. Παντρευτήκαμε ενώπιον Θεού και ανθρώπων και αποφάσισε ότι θα ζήσουμε για πάντα μαζί. Για πάντα μαζί, Περικλή, ακούς. Αφού το αποφάσισες. Και αυτό ακριβώς κάναμε. Ναι, αλλά όταν παντρεύτηκες εσύ με τον μπαμπά, τα πράγματα ήταν πολύ πιο απλά. Ο μπαμπάς σου δεν ήταν καθόλου απλός. Πολυπράγμων και σύνθετος ήταν. Όλα τα κατάφερνε. Η ζωή ήταν πιο απλή, πιο εύκολη. Τόσα ξέρεις, τόσα λες. Περάσαμε μεγάλες φουρτούνες τότε. Τι φουρτούνες? Τη δικτατορία. Και τότε είχατε ήδη γεννηθεί και εσύ και ο Μιλτιάδης. Προπόλου. Ναι, βέβαια. Δεν είναι δύσκολο και άσχημο πράγμα αυτό.
Που γεννηθήκαμε Μιλτιάδης κι εγώ. Όχι, παιδί μου, για τη δικτατορία λέω. Για τη χώρα, ναι. Γιατί εμείς που ζούσαμε σε άλλη χώρα. Αλλά ό,τι και αν συνέβαινε, το αντιμετωπίζαμε πάντα μαζί. Αυτό είναι η εξαίρεση, βρε μαμά. Γάμοι σαν τον δικό σας δεν γίνονται πια, τουλάχιστον όχι στις μέρες μας. Ναι, σε αυτό θα συμφωνήσω. Εμείς παντρευτήκαμε στη Μητρόπολη σαν άνθρωποι του Θεού. Τώρα τι είναι αυτά που γίνονται? Παντρεύτηκαν, λέει, την ώρα που έπεφταν με αλεξίπτωτο από το αεροπλάνο ή κάτω από το νερό. Μα είναι πράγματα αυτά. Και καλά αυτοί. Ο παπάς αλεξιπτωτιστής που ακούστηκε. Θα μας κάψει ο Θεός. Αυτή η γάμη είναι πολιτική. Γι' αυτό θα μας κάψει ο Θεός. Βρε παιδί μου, παντρεύεσαι έναν άνθρωπο και μετά από λίγο καιρό ανακαλύπτεις ότι δεν σου ταιριάζει. Γιατί να μην σου ταιριάζει? Γιατί άλλαξες εσύ, γιατί άλλαξε αυτός. Και γιατί να αλλάξει? Θα προτιμούσες δηλαδή να έμενα παντρεμένος με τη Χριστίνα? Θεός φυλάξει. Τι να κάνω, να παντρευτώ μια άλλη? Ναι, μια καλή αυτή τη φορά όμως. Περικλή. Εγώ μπορώ, ενώ αν θέλεις να πάω να μιλήσω εγώ στη Χριστίνα, να της πω να μην χωρίσετε και να ξανάρθει εδώ, θέλεις? Όχι, μαμά. Ωραία, μπράβο, αγόρι μου. Βέβαια, μανούλα μου, το διαζύγιο θα αλλάξει κάποια πράγματα. Μέχρι τώρα έμενα εδώ κάπως λίγο προσωρινά. Αλλά ως χωρισμένος τώρα εξακολουθώ να μένω με τη μητέρα μου, θα φαίνεται κάπως. Μη στεναχωριέσαι, αγόρι μου. Πάντα πίσω από τα σύννεφα λάμπει ο ήλιος. Τώρα αυτό που κολλάει. Εννοώ πως εγώ θα είμαι πάντα δίπλα σου να σε προσέχω και να σε αγαπάω. Και είμαι πολύ ευχαριστημένη που κάναμε αυτή τη συζήτηση. Πάω τώρα μέσα να κοιμηθώ σαν πουλάκι. Μπράβο, βρε μανούλα, που είσαι ευχαριστημένη τελικά. Ευχαριστημένη για ποιο πράγμα? Για το διαζύγιο. Επιμένεις ακόμα να το πάρεις? Μα τι λέμε τόση ώρα? Όχι, Περικλή, αυτό όχι, Αχ, όχι. τρία όχι. πουλάκια κάθονται. Αυτός ο Χαρίλαος φταίει για όλα. Αυτός έκανε την αρχή και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Πρώτα αυτός, σήμερα εσύ, αύριο κάποιος άλλος. Τι είναι αυτό? Το κουδούνι. Ποιος είναι τέτοια ώρα? Ο Παπαλάμπρος έρχεται να σε στείλει στην Καλκούτα. Καλησπέρα. Τι θες εσύ εδώ? Ήρθα να δω τη μαμά. Γεια σου, μαμά. Μιλιάρδη, τι ωραία έκπληξη. Μήπως ξέρεις τι ώρα είναι? Τι σχέση έχει η ώρα? Δεν έρχομαι να δω τη μαμά με ραντεβού. Όταν θέλω να δω τη μαμά, ό,τι ώρα και να είναι, έρχομαι να δω τη μαμά. Είναι 1 η ώρα. Συγγνώμη, μαμά. Δεν είχα προσέξει ότι είναι τόσο αργά. Δεν πειράζει, αγόρι μου, καλά έκανες και ήρθες. Πάντα χαιρόμαστε όταν έρχεσαι. Κλείσε εσύ την πόρτα. Ναι, ιδιαίτερα τέτοια ώρα. Μην ενοχλείστε καθόλου. Κάντε ό,τι θα κάνατε αν δεν είχα έρθει. Τι θα κάναμε? Θα κάναμε κάτι. Θα πέφταμε για ύπνο, βρε μαμά. Ωραία, ωραία, πηγαίνετε να κοιμηθείτε. Εγώ δεν πρόκειται να σας ενοχλήσω καθόλου. Να, θα πάω να κάτσω εκεί ήσυχα να δω λιγάκι τηλεόραση. Μόνος σου? Ναι, μόνος μου, γιατί εμένα μου αρέσει πολύ να βλέπω τηλεόραση μόνος μου. Τι θες εδώ τέτοια ώρα, Μιλτιάδη? Γιατί κάνεις έτσι, ρε παιδί μου? Επειδή ήρθα να δω τη μαμά και κάτσα να δω λιγάκι τηλεόραση. Τα γενέθλιά της δεν τα έχει, τη γιορτή της δεν την έχει, Χριστούγεννα δεν είναι και στο σπίτι σου έχεις τουλάχιστον 6 συσκευές τηλεόρασης για να μην πω 7 με τη μικρή της κουζίνας. Λέγε τι έγινε. Γιατί Σόνι και καλά νομίζεις ότι κάτι έγινε? Μήπως επειδή έχεις ένα τσιρωτάκι στο φρύδι και φοράς ένα μαύρο παπούτσι και ένα καφέ? Τι είναι τώρα πάλι αυτό, ανάκριση? Θα με περάσει και από δίκη επειδή φόρεσα παράτερα παπούτσια? Τι έχεις εδώ? Τίποτα, βρε μαμά, ένα χτυπηματάκι. Κουτούλησες στο τζάμι? Θα πόνεσες πολύ, βρε, αγόρι. Όχι, όχι, βρε μαμά, δεν είναι τίποτα. Ένα μικρό χτυπηματάκι. Έπεσαν επάνω μου κάτι λουλούδια. Πώς έγινε? Η Εύα μου τα πέταξε. Τα λουλούδια? Και το βάζω. Πάντως καλύτερα από το κουδοχέρι. Τι πράγμα? Είχαν ένα μικρό καυγαδάκι, Πανούλα. Μιλτιάδη, είναι κρίμα να μαλώνετε εσείς που είσαστε τόσο αγαπημένοι. Δεν πειράζει όμως, θα πας τώρα να τη ζητήσεις συγγνώμη και όλα θα φτιάξουν. Όχι, μαμά, δεν πρόκειται να πάω στο σπίτι. Τουλάχιστον όχι σήμερα. Είναι αργά, βρε αγόρι μου. Θα σε ψάχνει και θα στενοχωριέται. Δεν τον πέτυχε στο δόξα πατρί. Ένα καυγαδάκι ανάμεσα στο ζευγάρι δεν σημαίνει τίποτα. Το σημαντικό είναι, και εδώ θέλω να με προσέξεις, εσύ ειδικά, Περικλή, το σημαντικό είναι, λέω, ότι αύριο θα είσαστε πάλι με λιγάλα και δεν θα τρέχετε για διαζύγια όπως μερικοί. Προσπάθησε να με σκοτώσει, καταλαβαίνεις? Δεν της χρειάζεται τώρα ένα διαζύγιο. Κοίτα τώρα τι έκανες. Εγώ? Σε είχα προειδοποιήσει. Σου είπα αυτό το πράγμα είναι κολλητικό, εξαπλώνεται πολύ γρήγορα. Άκου τώρα εσύ. Ναι, μαμά. Δεν είναι σωστά πράγματα αυτά. Δεν θέλω διαζύγια. Ούτε κι εγώ, μαμά. Κοστίζουν. Ωραία. Αλλά τα νοσήλιά μου από τις επιθέσεις της κοστίζουν πιο ακριβά. Αν βγει το διαζύγιο εις βάρος της, δεν θα πληρώνω τη διατροφή και Λείπω. Δεν είμαι εδώ. Τι έχει πάθει, μαμά? Ποια μαμά? Η συγκεκριμένη. Απλώς γίνεται αόρατη για λίγο, μην ανησυχείς, θα επανέλθει.
Ήξερα ότι θα στεναχωρηθεί πολύ, αλλά. Αλλά όχι ότι θα γίνει και αόρατη. Ντρέπομαι για λογαριασμό σας και για τους δύο. Επανέρχεται. Λυπάμαι πολύ, μαμά. Καλά κάνεις και λυπάσαι. Επανήλθε. Αλλά δεν φταίς εσύ, το λάθος δεν είναι δικό σου. Άλλος φταίει. Ο θείος Χαρίλαος. Ο Θεός Χαρίλαος. Όχι, εγώ λέω ότι για όλα φταίει ο Περικλής. Ο Περικλής. Τι δουλειά έχει ο Περικλής? Σταμάτα βρε μαμά πια τις βλακίες. Ναι, περίμενε να γίνει η Δευτέρα παρουσία και θα δεις τότε ποιος λέει βλακίες. Περιμένετε και θα δείτε. Με συγχύσατε, δεν μιλάω άλλο μαζί σας. Πάω μέσα. Δεν μου λες. Τι λέει η μαμά? Αύριο βγαίνει το διαζύγιό μου, δεν την άκουσες πριν? Πιστεύει ότι είναι κολλητικό. Α, αυτό ήτανε. Γιατί για μια στιγμή νόμιζα ότι εννοεί πως κάτι τρέχει ανάμεσα σε σένα και την Εύα. Πού είναι το αστείο? Σκέφτομαι τη φάση. Εσύ και η Εύα. Η Εύα δεν το βρίσκει καθόλου αστείο. Ορίστε, έφερα και 2 μαξιλάρια. Τι να τα κάνουμε βρε μαμά, τα μαξιλάρια κανένα σκέπασμα σου επαναφέρεις. Δεν μας χρειάζονται άλλα μαξιλάρια. Δεν θα το κάνουμε οντά. Φέρε τώρα κανένα 2 κουβέρτες. Και γιατί δεν μου το έπεσε από την αρχή για να πηγαίνω, έρχομαι. Κάνα 2 κουβέρτες, κάνα 2 κουβέρτες, κάνα 2 κουβέρτες, κάνα 2 κουβέρτες. Για να καταλάβεις, όλη η φασαρία έγινε γιατί η Εύα βρήκε μέσα στην τσέπη μου ένα κουτάκι. Άκου τώρα χαζομάρα, για ένα κουτάκι. Άδειο ήτανε. Όχι. Είχε και ένα χρυσό δαχτυλίδι μέσα. Ήταν ένα δώρο άνευ σημασίας που αγόρασα για τη Δήμητρα, τη βοηθό μου στο ιατρείο. Και η Εύα θεώρησε ότι εγώ και η Δήμητρα έχουμε σχέση τώρα. Απίθανα πράγματα δηλαδή. Πώς όμως έχω την εντύπωση ότι όντως έχετε σχέση εσύ και η βοηθό σου? Εγώ με τη Δήμητρα. Είναι δυνατόν? Τι είναι αυτά που λες τώρα? Εσύ μου το έχεις πει. Εγώ στο έχω πει. Α, ναι, εγώ στο έχω πει. Εντάξει, ναι, στο έχω πει, αλλά στην Εύα όμως δεν το είχα πει. Πώς το έμαθε? Μήπως της το είπες εσύ? Έχεις τρελαθεί, μωρέ. Είδες, τι σου έλεγα? Είναι άδικη απέναντί μου. Αφού δεν ξέρει τίποτα, γιατί με κατηγορεί, Τα θυμήθηκα όλα. Μπράβο, Μανούλα, μπράβο. Έφερα και 2 μαξιλάρια. Δεν τα θέλουμε τα μαξιλάρια, είπαμε. Ωραίο έγινε αυτό. Ποιος θα κοιμηθεί εδώ? Ο Περικλής. Δεν κατάλαβα. Εγώ δεν μπορώ να κοιμηθώ στον καναπέ, πονάει η μέση μου. Και γιατί πρέπει να πονέσει η δικιά μου η μέση? Εσύ αντέχεις. Δεν πειράζει, Μιλτιάδη μου. Πήγαινε να κοιμηθεί στο δικό μου κρεβάτι. Ναι, Και εσύ μάμα. που θα κοιμηθείς? Εδώ. Όχι, βέβαια. Μην ετοιμάζεσαι, εσύ μην ετοιμάζεσαι. Μα να χαλάσω το χατήρι της μαμάς. Εμένα δεν με πειράζει. Πειράζει όμως εμένα. Θα κοιμηθώ εγώ εδώ. Ωραία. Καληνύχτα, παιδιά μου. Καληνύχτα, Μανούλα. Καληνύχτα, καληνύχτα. Δεν υπάρχει περίπτωση να κοιμηθεί στο δωματιό μου, εντάξει? Να σου βάλω ένα ποτό. Όχι. Να μιλήσουμε λιγάκι. Νιστάζω, είμαι πτώμα. Να μιλήσουμε σαν αδέλφια. Τόσο πολύ μεγάλη χάρη είναι αυτή που σου ζητάω. Με περιμένει δύσκολη μέρα αύριο και είναι ήδη πολύ αργά. Δύσκολη. Α, ναι, το διαζύγιο, Καταραμένες γυναίκες. Ειλικρινά λυπάμαι που τσακωθήκατε με την Εύα, αλλά δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό. Και ποιος σου ζήτησε να κάνεις κάτι? Εντάξει, μωρό, δεν τρέχει τίποτα. Ξέρω τη συνέχεια. Θα θυμώσει, θα φωνάξει και σε 1-2 μέρες θα ψάξει να με βρει που είμαι και θα με παρακαλάει να γυρίσω στο σπίτι. Να σου δώσω μια συμβουλή. Γιατί δεν τη λες την αλήθεια? Ειλικρινά πιστεύω ότι θα το εκτιμήσει. Να ομολογήσω στην Εύα ότι έχω σχέση με άλλη γυναίκα. Θα τη σκότωνε μια τέτοια αλήθεια. Και μετά αυτή θα σκότωνε εμένα. Αφού το ξέρει έτσι κι αλλιώς. Το υποψιάζεται. Το να βεβαιωθεί είναι πρόβλημα. Και εσύ τι μου λες? Να τη το πω. Δηλαδή να βάλω τα χεράκια μου, να βγάλω τα ματάκια μου. Η ουσία δεν αλλάζει, την απατάς. Εγώ όμως έχω να σου πω ότι νοιάζομαι πραγματικά για το γάμο μου. Βεβαίως, υπό προϋποθέσεις. Και ο σκύλος χορτάτος και η πίτα σωστή, έτσι. Άντρας είμαι κι εγώ. Η Δήμητρα είναι πολύ ωραία κοπέλα, όλη μέρα μαζί στο ιατρείο. Φυσικό είναι να νιώσουμε μια έλξη ο ένας για τον άλλον. Μα αυτή τη γυναίκα είναι, πώς να σου το πω, από αυτά τα πάθη που ενώ βλέπεις ότι θα πιάσει φωτιά, δεν μπορείς να τους αντισταθείς. Μάλιστα, και η Εύα το ζώων δεν μπορεί να καταλάβει πόσο σε καίνε αυτά τα πάθη. Ακριβώς. Γιατί η Εύα δεν είναι άνθρωπος του πάθους. Είναι προσγειωμένη γυναίκα, ρεαλίστρια. Γι' αυτό βρε Περικλή, μίλησε της εσύ. Εσένα σ' ακούει, σε εμπιστεύεται. Να της μιλήσω εγώ? Τι να της πω, να της εξηγήσω τα περί πάθους? Να της πεις ότι δεν τρέχει τίποτα ανάμεσα σε μένα και τη Δήμητρα. Εντάξει, ομολογώ ότι μου αρέσει, αλλά μέχρι εκεί δεν έχει συμβεί τίποτα ανάμεσά μας. Το ορκίζομαι. Λέμε τώρα. Και γιατί δεν της τα λες εσύ όλα αυτά? Τη τάπα, δεν τη τάπα. Και μου πέταξε το ρολόι του τοίχου στο κεφάλι. Βάζω ήτανε πριν. Και το βάζω, πριν από το ρολόι. Έλα, βρε Περικλή, έλα, μίλησε της εσύ, να τα βρούμε εκεί πέρα να ηρεμήσουμε. Έλα. Υποπτεύομαι ότι και εσύ με τη Χριστίνα κάπως έτσι πρέπει να ξεκινήσατε, και φτάσατε στο διαζύγιο. Λάθος, εμείς κουβεντιάζαμε, εμείς μιλούσαμε μεταξύ μας. Και τσακωνόσασταν? Όχι. Διαφωνούσατε? Όχι. Πλακωνόσασταν στο ξύλο? Έχεις τρελαθεί, μωρέ, όχι. Και γιατί αύριο βγαίνει το διαζύγιο? Άστο, Μιλτιάδη, μην το κουράζεις. Το μυστικό του σωστού γάμου είναι να μην παραδέχεσαι ποτέ τίποτα. Δείχνεις λίγο κουρασμένος, αδελφέ, σε περιμένει και δύσκολη μέρα. Αύριο, άντε κοιμήσου, άντε κοιμήσου, άντε.
Μιλτιάδη, βγες έξω! Μιλτιά, βγες έξω! Δεν υπάρχει περίπτωση να κοιμηθώ εγώ στο καναπέ, ακούς? Δεν υπάρχει περίπτωση να κοιμηθώ στο καναπέ! Περικλή, κοιμάσαι? Τι είναι? Δεν κοιμάσαι, ωραία. Τι δεν κοιμάμαι, βρε μαμά. Σβήστε αυτό το πράγμα, πάρ' το από πάνω μου. Και εσύ δεν μπορείς να κοιμηθείς? Τι θες να το χάρω πάνω από το κεφάλι μου? Να καθίσω να δω λίγο τηλεόραση, το Δράκουλα στην κασέτα. Άναψε τουλάχιστον το φως. Όχι αυτό, το άλλο, από το διακόπτη. Το άλλο. Να καθίσω? Όχι, να μην καθίσεις, να πας να κοιμηθείς. Δεν μπορώ να κοιμηθώ με τέτοια στενοχωριά. Νομίζω ότι και ο Μιλτιάδης ετοιμάζεται να πάρει διαζύγιο. Μη στεναχωριέσαι και δεν χωρίζει. Μίλησέ του, βρε αγόρι μου. Πες του ότι δεν πρέπει να το κάνει αυτό. Το έχω μιλήσει ήδη. Σου λέω, μη φοβάσαι, δεν θα χωρίσει. Μίλησες και στην Εύα? Τι θέλεις τώρα, βρε μαμά, να την πάρω μέσα στη μαύρη νύχτα? Ναι, βρε αγόρι μου. Όχι, δεν την παίρνω. Θα τη τηλεφωνήσω αύριο, στορκίζομαι. Και θα την παρακαλέσω να μην πάρει διαζύγιο. Εντάξει. Άντε πήγαινε τώρα να κοιμηθεί. Ημερήπιο δεν αντέχω. Άλλο νιστάζω, έχω να σκοτώ πολύ πρωί. Ωραία, είσαι πολύ καλό παιδί. Πάω τώρα να κοιμηθώ. Προσπάθησε να κοιμηθείς κι εσύ, γιατί θα είσαι κουρασμένος αύριο το πρωί. Έλα και πάσου, βάλε το χεράκι σου μέσα. Μέσα το χεράκι, μέσα. Καλή νύχτα, μωρό μου. Ναι, καλή νύχτα, Μανούλα, καλή νύχτα. Σβήσ' το φως. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Ας το διάολο. Ας το διάολο πια. Ποιος είναι? Εγώ είμαι η Εύα. Γεια σου, Περικλή. Είναι λιγάκι αργά, Για χτες ναι. Για σήμερα μια χαρά είναι. Νωρίς με τη δροσούλα. Ωραία, δεν ήθελα να σε ενοχλήσω, απλά ήρθα να μάθω πού είναι ο Μιλτιάδης. Και το τηλέφωνο γιατί υπάρχει. Τέλος πάντων, παίρνα. Άντε. Όχι, μπορεί να μου έλεγες ψέματα ότι είναι εδώ για να τον καλύψεις. Το μόνο που θέλω να καλύψω είναι το κεφαλάκι μου με την κουβέρτα και να πέσω να ξεραθώ. Εδώ είναι? Ναι, μέσα κοιμάται. Θα τον σκοτώσω. Ναι, σιγά σιγά σε παρακαλώ γιατί θέλω να κοιμηθώ. Δεν ξέρω τι να κάνω, Πάρε το μαξιλάρι. Ρίξ' του το στα μούτρα, πίεσε το με δύναμη και μόλις σταματήσει να χτυπιέται και μείνει εντελώς ακίνητος, θα το έχεις καταφέρει. Αχ, δεν είναι κι άσχημη ιδέα. Λοιπόν, είχα τηλεφωνήσει και νωρίτερα. Δεν στο είπε η μαμά? Μου το είπε, μου έδωσε και κατάλαβα. Ήθελα να σου μιλήσω. Ωραία, μπορώ να σου μιλήσω τώρα? Ναι, μπορείς, έτσι κι αλλιώς πάει ο ύπνος μου, τον έχασα. Ναι, μόνο που θα προτιμούσα να πηγαίναμε στην κουζίνα καλύτερα. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να ξυπνήσουμε το Δράκουλα που κοιμάται εκεί πέρα μέσα. Συγγνώμη, είσαι κοιμόσου στον καναπέ? Ποιος ο καλοπεραζάκιας, ο Αντρούλης σου? Ωραία, και γιατί έχεις βάλει τόσα μαξιλάρια γύρω-γύρω? Σκέφτηκα μήπως ήθελες να τον σκοτώσεις και σου έφερα να έχεις μερικά να διαλέξεις. Έχει σχέση με άλλη, το ξέρεις? Αυτό που ξέρω είναι ότι είναι μέσα και κοιμάται μόνος του. Έχει σχέση με τη βοηθό του στο ιατρείο. Ο Μιλτιάδης, αποκλείεται. Δεν είναι η πρώτη φορά που με απατάει. Καλό, τώρα το ξέρω ότι σε σοκάρω, αλλά έτσι είναι. Όχι, δεν το πιστεύω. Δεν ξέρω τι να κάνω. Εσύ τι λες? Τώρα βρήκες άνθρωπο να ρωτήσεις, βρέβα. Αύριο βγαίνει το διαζύγιό μου. Και τι σημαίνει αυτό, δηλαδή ότι πρέπει να χωρίσω κι εγώ? Δεν ξέρω, δεν μπορώ να πω. Ωραία, μπορείς και πέρα μπορείς. Γιατί ξέρω τι σκέφτεσαι κατά βάθος.
Ότι κανονικά θα έπρεπε να τον αφήσω μόνο του, να πάρω τα παιδιά μου και να πάω να ζήσω σε ένα δικό μου σπίτι, μακριά από αυτόν, μόνη και ανεξάρτητη, χωρίς αυτόν. Τώρα, ειλικρινά. Δεν μη λες καζομάρες, Περικλή. Αν τα έκανα όλα αυτά, θα έπρεπε να έχω εξασφαλίσει ένα τεράστιο εισόδημα, τόσο για μένα όσο και για τα παιδιά. Τούτε έστιν θα έπρεπε να έχω βρει μια άλλη δουλειά, κανονική. Γιατί εδώ που τα λέμε, η γκαλέρι δεν είναι κανονική δουλειά, έτσι δεν είναι? Τι πλάκα μου κάνω. Και επίσης, πώς θα μπορούσα να πληρώνω όλα αυτά που έχουν τώρα τα παιδιά? Τα ιδιωτικά σχολεία, τα οδεία, τα γαλλικά, το πιάνο, τον επικό όμιλο, τα δικά τους άλογα. Δεν έχουν δικά τους άλογα. Δεν έχουν, αλλά θα αποκτήσουν. Έχουμε παραγγείλει 2 καθαρόαιμα, τα περιμένουμε την άλλη εβδομάδα. Τα σταυλίζονται στον όμιλο, ξέρεις. Μία φοράδα για το Στελάκι και ένα πόνι για τη Λία. Όχι, Περικλή, δεν μπορώ να τον αφήσω αυτή τη στιγμή. Τουλάχιστον όχι τώρα. Μήπως θες να πας μέσα να του μιλήσεις? Ναι, θέλω να πάω μέσα να του ανοίξω το κεφάλι. Έλα βρε, Εύα, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, κάτσε λίγο να ηρεμήσεις, σε παρακαλώ. Να πας μέσα να του μιλήσεις εσύ. Τι να του πω εγώ? Καταρχήν να του πεις ότι είναι ψεύτης. Στη συνέχεια μπορείς να του πεις ότι είναι ένας ανεπαρκής πατέρας και ένας αποτυχημένος σύζυγος. Να του πεις ότι είναι ένας βαρετός εγωιστής, ένας ξυπασμένος ή ένας αδιανόητος βλάκας. Να προσθέσω κι εγώ τίποτα? Σκατά. Έλα τώρα βρε Εύα, εγώ νομίζω ότι πρέπει να πάω να του μιλήσεις. Να δεις και τη δική του την πλευρά. Στο κάτω-κάτω της γραφής ο Μιλτιάδης δεν είναι κακό παιδί. Δηλαδή... ναι, αυτό. Αχ, μωρέ Περικλή, πόσο καλός άνθρωπος μπορεί να είσαι. Δηλαδή είσαι λίγο μουρόχαυλος, αλλά εντάξει. Πραγματικά πιστεύω ότι είσαι πολύ καλό άτομο. Μακάρι να σου έμοιαζε ο Μιλτιάδης, έστω και στο παραμικρό δηλαδή. Έλα, τώρα μην κάνεις έτσι. Καλησπέρα, Εύα. Μαμά. Δεν είναι αυτό που νομίζεις. Δεν νομίζω τίποτα. Ξύπνα, Μιλτιάδη. Εσύ δεν μου είπες να μιλήσω στην Εύα? Όχι με τις πιτζάμες και κρατώντας τη αγκαλιά. Σήκω, Μιλτιάδη. Μην ανησυχείς, εγώ δεν είδα τίποτα. Δεν υπήρχε τίποτα που έπρεπε να δεις. Μιλτιάδη, δεν είναι στραβή, ξέρεις. Τι έγινε, ρε παιδί? Έλα, Μιλτιάδη. Ήρθε κάποιος και θέλει να σε δει. Η Εύα? Το ήξερα ότι θα ερχότανε. Ευάκι μου, μωρό μου, αγάπη μου. Το ήξερα ότι θα ερχόσουνα. Μη μ' αγγίζεις γιατί μόνο που σε βλέπω μου έρχεται να... Στο μπάνιο σε παρακαλώ πάρα πολύ, σφουγγάρισα το απόγευμα. Αλλά δεν της μίλησες? Βέβαια και μου μίλησε. Μου μίλησε για όλες τις βρωμιές σου και μάλιστα με κάθε λεπτομέρεια. Όχι βέβαια. Ψέματα σου είπε. Πρώτα απ' όλα δεν τις ξέρω όλες τις βρωμιές σου εγώ. Και με συμβούλεψε να σε χωρίσω. Δεν είμαι εδώ, λείπω, δεν είμαι εδώ. Σε παρακαλώ, μαμά, μην ανακατεύεσαι αφού δεν ξέρεις περί τίνος Πώς πρόκειται. δεν ξέρω, το είδα λίγο πριν. Καλά, τώρα για να καταλάβω, εσύ με ποιον είσαι? Δεν έχω πει τίποτα εγώ, Χριστιανέ μου. Εγώ φεύγω. Με σένα θα τα πούμε μετά. Όχι, Εύα, άκουσε με. Δεν έχω κάνει τίποτα, στορκίζομαι. Τίποτα απολύτως. Τίποτα απολύτως κιόλας. Μα θα σου έλεγα εγώ ποτέ ψέματα. Είπε ο Μινχάουζεν στη γυναίκα του. Και τότε τι είναι αυτό, ρε ηλίθιε? Τι είναι αυτό, για ποιον το προόριζες αυτό? Πες εδώ μπροστά σε όλους, για ποιον προόριζες αυτό το αντικείμενο? Μα τόση φασαρία για ένα δαχτυλιδάκι από αυτά που πουλάνε στα πανηγύρια. Στα πανηγύρια, Όχι, γιατί το έδωσα κάπου να το εκτιμήσουν και μου είπαν ότι κάνει πάνω από 500 ευρώ. Αυτό λέω κι εγώ. Τέτοια πουλάνε στα πανηγύρια. Τι είναι 500 ευρώ σήμερα? Ο βασικός του ανειδίκευτο εργάτη. Αυτό που δεν μπορώ να καταλάβω είναι πώς σου πέρασε η ιδέα ότι το αγόρασα για να το κάνω δώρο στη Δήμητρα. Ποια είναι η Δήμητρα? Διάβασα το σημείωμα που είχε επάνω. Στη γλυκιά μου Δημητρούλη με την αγάπη μου. Μα αφού δεν μου αφήνεις να σου εξηγήσω. Εγώ φεύγω. Όχι. Εύα, άκουσε με. Εντάξει, το σημείωμα ήταν για τη Δημητρούλα. Αλλά το δαχτυλίδι ήταν για άλλο πρόσωπο. Ναι, για ποιο πρόσωπο? Ποιο πρόσωπο? Ναι, ποιο πρόσωπο? Για τη μαμά μου. Το αγόρασα για να το κάνω δώρο στη μαμά μου. Ορίστε, μαμά. Ευχαριστώ πολύ, Μιλτιάδη μου. Είναι πολύ ωραίο, αλλά καλύτερα να το χαρίσει την Εύα. Ορίστε, Εύα. Δεν το θέλω. Τότε θα το κρατήσω εγώ. Θα το κρατήσεις εσύ. Θα το κρατήσεις εσύ για να το δώσεις εκεί που το προόριζες. Όχι, αγάπη μου. Όχι, αγάπη μου, έχω άλλη γνώμη. Το δαχτυλίδι αυτό θα το πάρει ο Περικλής και θα αποφασίσει εκείνος που θα το χαρίσει. Πού να το χαρίσω εγώ? Όπου θέλεις να το χαρίσεις. Όλο και κάπου θα βρεις να το χαρίσεις. Μα δεν έχω που να χαρίσω εγώ ένα τέτοιο δαχτυλίδι. Μανούλα, για σένα. Περικλή μου, τι ωραία έκπληξη. Σε ευχαριστώ πολύ, αγόρι μου. Λέω να φύγω, Μιλτιάδη. Περίμενε να φύγουμε μαζί. Μια στιγμή να βάλω τα παπούτσια μου. Λέω να φύγω από σένα, Μιλτιάδη.
Λέω να χωρίσουμε. Γιατί αγόρασα ένα δαχτυλιδάκι να το κάνω δώρο στη μαμά μου. Και θα κρατήσω εγώ το σπίτι, ως επίσης θα κρατήσω και τα παιδιά. Α, αυτό δεν μπορείς να το κάνεις. Γιατί ο Περικλής λέει ότι μπορώ. Δεν είπα τέτοιο πράγμα. Ωραίος αδελφός, δεν τρέπεσαι καθόλου, δεν τρέπεσαι. Δεν πρόλαβα να γυρίσω την πλάτη μου και έβαλες λόγια στην Εύα για να με χωρίσει. Τι λες, μωρέ τώρα. Εγώ σου ζήτησα να της μιλήσεις για να με βοηθήσεις και όχι να τη γεμίσεις ψευτιές. Δεν της είπα ψέματα. Ωραία, τότε πες την αλήθεια. Την αλήθεια. Ναι. Ναι, Περικλή, ας ακουστεί έστω για μία φορά μία αλήθεια εδώ μέσα σήμερα το βράδυ, έτσι για αλλαγή. Και τουλάχιστον κάνω το σωστά αυτή τη φορά. Μάλιστα. Λοιπόν, ο Μιλτιάδης λέει ότι η Δήμητρα είναι μια πολύ όμορφη κοπέλα που θα μπορούσε ενδεχομένως να τον παρασύρει, αλλά αυτός δεν ενέδωσε. Και έτσι δεν έγινε τίποτα μεταξύ τους. Το ορκίζεται. Ψεύτη! Καλά να πάθεις. Εγώ τι φταίω. Ξέρεις εσύ. Και αυτό που ξέρω εγώ είναι ότι μόλις έδωσα την απάντησή μου και καλά θα κάνεις να του τη δώσεις και εσύ με τη σειρά σου. Την είδε και την άκουσε. Να του πεις επίσης ότι είναι παλιάνθρωπος. Και εγωιστής είναι και ηλίθιος. Τίποτα άλλο. Και είμαι έγκυος. Έγκυος. Περικλή. Δεν έχω καμία ανάμειξη εγώ. Καλά, γιατί δεν μου το είπες νωρίτερα. Εγώ να σου το πω, γιατί δεν είχα κανένα λόγο. Δεν είναι μόνο δικό σου το παιδί, είναι και δικό μου. Είμαι πατέρας. Πιθανότατα. Α, τι θα πει πιθανότατα. Βέβαια είσαι ο πατέρας, ηλίθιε. Θα έχουμε ένα καινούριο μωρό. Αυτό είναι υπέροχο. Και πότε θα γεννηθεί? Θα γεννηθεί τον Ιανουάριο. Ιανουάριο. Όπως ο Στελάκης και η Λία. Ναι, μαμά. 3 παιδιά και τα 3 γεννημένα τον Ιανουάριο. Ακριβώς 9 μήνες μετά το κλείσιμο του ιατρείου του για το Πάσχα. Για όσους έχει ένα νόημα αυτό, έτσι. Τώρα δεν μπορείς να με αφήσεις, Εύα. Δεν μπορούμε να χωρίσουμε τώρα που είμαστε έγκυος. Κοίταξε να δεις, αυτό είναι κάτι που θα εξαρτηθεί από σένα. Ωραία, τι θέλεις να κάνω. Τι θα γίνει με την του ιατρείου? Βρε, Εύα μου, για όνομα του Θεού, τι θέλεις να γίνει, αφού σου είπα ότι δεν έχω τίποτα με την κοπέλα. Άλλωστε, σε λίγες μέρες φεύγει. Γι' αυτό της έγραψα το σημείωμα που έλεγε στη γλυκιά Δημητρούλα με πολύ αγάπη. Ποια είναι η Δημητρούλα? Και υπόψη αυτό το έγραφε μόνο ο φάκελος, έτσι. Γιατί το σημείωμα μέσα έλεγε άλλα. Πιο ζούμερα. Εντάξει, είχαμε μια περιπέτεια, αλλά όχι η σχέση που νομίζεις εσύ. Εντάξει, είχαμε μια μικρή σχέση. Πολύ μικρή όμως. Αλλά δεν φταίω εγώ, εκείνη με παρέσυρε. Αλλά τώρα τελειώσαν όλα, αφού σου είπα ότι φεύγει. Πότε? Σύντομα. Θέλεις αύριο. Να, θα το κανονίσει ο Περικλής. Θα την απολύσω εγώ εκ μέρους σου. Ναι, αλλά να το κάνεις λιγάκι ευγενικά. Μπορείς να την καλέσεις, ας πούμε, σε ένα γεύμα. Έχεις τρελαθεί, αύριο πάω για το διαζύγιό μου. Ακριβώς. Είδες τι ωραία που τα κανονίζει η ζωή. Τελειώνει ένας γάμος, σώζεται ένας άλλος. Τώρα νιώθω πάρα πολύ καλά. Εύα, πάμε σπίτι. Όχι. Κοίταξε να δεις, πρέπει να τελειώνουμε πρώτα με τις διαπραγματεύσεις. Ποιες διαπραγματεύσεις? Πώς, έχουμε ορισμένα ζητήματα να ρυθμίσουμε. Ωραία, ό,τι θέλεις, πες μου, τι θέλεις. Τα πάντα γραμμένα στο όνομά μου. Θα αστιεύεσαι βέβαια. Τα πάντα γραμμένα στο όνομά μου. Ως επίσης την αμέσως επόμενη φορά που θα διανοηθείς να παρασυρθείς από κάποια άθελά σου, επωνομαζόμενη Δήμητρα είσαι. Ποια είναι η Δήμητρα? Σταμάτα πια κι εσύ. Θα σηκωθείς και θα φύγεις από το σπίτι μου φορώντας τα ρούχα σου και ίσως λέω σου δώσω και τα ξυριστικά σου. Συνεννοηθήκαμε? Όλα αυτά τα λες επειδή έχεις πάψει να μ' αγαπάς. Ούτε μία φορά δεν μου έχεις πει ότι μ' αγαπάς, ούτε μία φορά. Θα σου πω μία φορά ότι σ' αγαπάω. Σ' αγαπάω, εντάξει, ευχαριστημένος. Όχι, έτσι, δεν το εννοείς, δεν το εννοείς. Αλλά δεν το εννοώ, να το εννοήσω. Λοιπόν, σ' αγαπάω και το εννοώ. Είσαι ικανοποιημένος τώρα? Ναι. Ωραία, τα βρήκαμε. Εντάξει, δεν πάμε καμιά ώρα? Ναι, πάμε. Ωραία, το ξεσύγω. Γεια. Τέλος καλό. Όλα καλά. Ναι, είναι αυτό που σου έλεγα πριν. Είδες πως τα βρήκαν? Σε έδιωξε πάλι? Όχι, Περικλή, τα αυτά του παιδιού. ναι. Ποια είναι η Δημητρούλα? Δεν μπορώ να σου πω τώρα, θα σου εξηγήσω μια άλλη φορά. Ορίστε. Ευχαριστώ πολύ. Άντε καλή νύχτα. Ναι. Άντε καλή νύχτα. Μελιάτη, ποια είναι η... Μαμά. Το κατάλαβες λοιπόν ότι μερικές φορές είναι καλύτερο να χωρίζουν οι άνθρωποι παρά να μένουν μαζί και να πίνει ο ένας το αίμα του άλλου? Ο Δράκουλας δεν έπινε το αίμα της γυναίκας του. Άντε πάλι ο Δράκουλας. Έζησε 1000 χρόνια για να τη θυμάται. Αλλά κι αυτή μόλις έμαθε το χαμό του... Έπεσε από το κάστρο, το έχουμε εμπεδώσει. Λοιπόν, εδώ ήσουνα και τ' άκουσες. Ο Μιλτιάδης απατάει τη γυναίκα του εδώ και χρόνια. Και όχι μόνο με τη βοηθό του. Μ' ακούς που σου μιλάω? Δεν εννοεί να πάρει μπρος αυτό το πράγμα. Το βάλαμε στην πρίζα. Και βέβαια το βάλαμε. Δεν είμαι καμία χαζή. Λοιπόν, τα άκουσες και μόνη σου. Ο Μιλτιάδης απατάει την Εύα
Και η Εύα το ξέρει. Σου μοιάζει αυτό για ευτυχισμένος γάμος? Δεν μπορούμε να αλλάξουμε θέμα, να πούμε κάτι πιο ευχάριστο. Στα χρόνια μου πάντως κανένας δεν είχε σχέσεις έξω από το γάμο. Βεβαίως. Αυτές οι σχέσεις μπαίνουν μέσα στο γάμο. Αλλά ακόμα και αν συνέβαινε αυτό, απλώς το αγνοούσαμε. Όταν αγνοείς κάτι σημαίνει ότι δεν το ξέρεις. Και όταν δεν το ξέρεις δεν μπορεί να σε πληγώσει. Είναι ακριβώς το αντίθετο του AIDS. Ποιο είναι το αντίθετο του AIDS? Εκεί δεν λένε ότι η άγνοια σκοτώνει. Στην περίπτωσή μας η άγνοια σώζει. Δεν ξέρεις, δεν στενοχωριέσαι. Είναι προτιμότερο δηλαδή να μην ξέρει η Εύα ότι ο Μιλτιάδης έχει άλλη σχέση. Είναι πιο σωστό αυτό από το να μην έχει στα αλήθεια άλλη σχέση. Ποιος έχει άλλη σχέση? Παρετούμε. Έτσι κι αλλιώς δεν θέλω να αργήσω. Πώς είμαι? Κούκλος, όπως πάντα. Γιατί τόση πρεμουρά? Τίποτα, μανούλα μου. Απλώς έχω ένα ραντεβού με τον δικηγόρο μου. Άντε να τελειώσεις τη δουλειά σου για να γυρίσεις νωρίς το μεσημέρι. Λοιπόν, πάω. Στο καλό, αγόρι μου, η Μανούλα θα σε περιμένει εδώ, όπως πάντα. Άντε, και καλή λευτεριά! Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero, mamãe. Ai, dá chupeta, dá chupeta pro bebê não chorar. Dorme, filhinho do meu coração. Pega a mamadeira e vem entrar no meu cordão. Eu tenho uma irmã que se chama Ana. De piscar o olho já ficou sem a pestana. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero, mamãe. Ai, dá chupeta, dá chupeta pro bebê não chorar. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero, mamãe. Dá chupeta, dá chupeta pro bebê não chorar. Eu olho as pequenas, mas daquele jeito, e tenho muita pena não ser criança de peito. Eu tenho uma irmã que é fenomenal. Ela é da bossa e o marido é um boçal. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero, mamãe. Dá chupeta, dá chupeta pro bebê não chorar. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero, mamãe. Dá chupeta, dá chupeta, dá chupeta pro